Καλησπέρα σε όλους. Εύχομαι με την βοήθεια του Θεού να είστε όλοι καλά. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βιντεάκι της Παλαιάς Διαθήκης από την σειρά του καναλιού μας Λόγια της Παλαιάς Διαθήκης, από το κανάλι μας Γέρον Νεκτάριος, όπου εδώ εξηγούμε την Παλαιά Διαθήκη με απλά λόγια, τόσο για τους μικρούς όσο και για τους μεγάλους. Βρισκόμαστε στο πανέμορφο μοναστήρι μας, εδώ στο άλσος της Ιεράς Μονής, όπου ήρθαμε να κάνουμε το σημερινό μας βιντεάκι. Βέβαια, ο κάμεραμαν με ρώτησε τι ακριβώς θα πούμε σήμερα. Του λέω, επειδή το σημερινό μας θέμα είναι λίγο δύσκολο για να το θυμόμαστε όλοι μας, θα το διαβάσουμε από μέσα για να δούμε το τι ακριβώς έγινε με τον ναό του Σολομώντα και σε ποιο σημείο βρίσκεται ακόμα και σήμερα ο ναός του Σολομώντα. Έχει χτιστεί ο ναός του Σολομώντα? Χτίστηκε ο ναός του Σολομώντα? Τι έχει γίνει ακριβώς με αυτό το θέμα? Διότι ο ναός του Σολομώντα είναι ένα κέριο ζήτημα τόσο για τους Ισραηλίτες εκείνη την εποχή, όσο και για την δική μας την εποχή, διότι θα δούμε ότι ο ναός του Σολομώντα έχει να κάνει και με την Αποκάλυψη. Έτσι λοιπόν, στο σημερινό μας θέμα θα ασχοληθούμε με τον ναό του Σολομώντα. Είδαμε σε παλαιότερο βίντεο της Παλαιάς Διαθήκης ότι ο βασιλιάς Δαβίδ θέλησε να κάνει έναν ναό, έναν οίκο, δηλαδή έναν ναό για τον ίδιο το Θεό, για να βάλει μέσα και την κιβωτό της Διαθήκης. Όμως ο Θεός μέσω του προφήτη Νάθαν δεν το επέτρεψε να γίνει αυτό, διότι σε πολέμους που είχε διεξάγει ο βασιλιάς Δαβίδ είχε χύσει πάρα πολύ αίμα εχθρών. Έτσι λοιπόν δεν τον άφησε να κάνει αυτός τον ναό του Σολομώντα και του είπε μέσω του προφήτη Νάθαν ότι τον ναό του Σολομώντα θα τον κάνει ο γιος του, ο Σολομώντας. Και έτσι και έγινε. Όμως, παρά τα αυτά, ο βασιλιάς Δαβίδ έκανε κάποια προεργασία, θα μπορούσαμε να πούμε, και μάζεψε αρκετά υλικά για τον ναό του Σολομώντα. Βέβαια, βρισκόμαστε στο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης, στο τρίτο βιβλίο των Βασιλειών. Όμως, θα δούμε και στο βιβλίο το πρώτο βιβλίο των Παραλιπωμένων, στο 28ο κεφάλαιο, θα δούμε εκεί πέρα ότι τα σχέδια του ναού τα έδωσε ο ίδιος ο Θεός στον βασιλιά Δαβίδ και εν συνεχεία ο βασιλιάς Δαβίδ αυτά τα σχέδια για το πώς θα χτιστεί ο ναός τα έδωσε στον Σολομώντα για να χτίσει τον ναό. Έτσι λοιπόν τα σχέδια του ναού του Σολομώντα ήταν γραμμένα από τον ίδιο το Θεό και όπως τα έλαβε γραπτά ο βασιλιάς Δαβίδ, γραπτά τα παρέδωσε στον Σολομώντα. Έτσι λοιπόν είπαμε ότι ο βασιλιάς Δαβίδ μάζεψε αρκετά υλικά για το χτίσιμο του ναού. Θα δούμε ότι το πρώτο το οποίο έκανε ο βασιλιάς Δαβίδ ήταν να βρει το αλόνι του Ορνά, το οποίο ήταν το αλόνι του Ορνά του Ιεβουσαίου. Αυτό το αλόνι βρισκόταν στο όρος Μορία, σε ένα ύψωμα, εκεί όπου βρίσκεται σήμερα το τέμενος του Ομάρ στα Ιεροσόλυμα, για να καταλάβετε πού ακριβώς βρισκόταν ο ναός του Σολομώντα. Έτσι λοιπόν βρήκε αυτό το αλόνι, αυτό το χωράφι ο βασιλιάς Δαβίδ, συγκέντρωσε πάρα πολύ χαλκό, μάλιστα τόσο χαλκό που δεν μπορούσε να ζυγιστεί. Φανταστείτε δηλαδή το πόσο χαλκό μάζεψε που δεν μπορούσε να ζυγιστεί. Μάζεψε ο βασιλιάς Δαβίδ ξύλα κέδρων, τόσα πολλά τα οποία ήταν αδύνατο να αριθμηθούν. Επίσης, ο βασιλιάς Δαβίδ μάζεψε αρκετό σίδερο για να φτιαχτούν τα καρφιά τα οποία χρειαζόντουσαν για τα θυρόφυλλα των πυλών, δηλαδή για τα φύλλα από τις πόρτες, αλλά και για τα φύλλα των παραθύρων που χρειάστηκαν για τον ναό. Μάλιστα, ο βασιλιάς Δαβίδ απευθύνθηκε στους άρχοντες και στους αξιωματούχους του βασιλείου για την ανοικοδόμηση του ναού και τους ζήτησε και τους είπε ότι ο ίδιος έχει ετοιμάσει τα υλικά για την κατασκευή, έχει ετοιμάσει χρυσό, ασήμι, χαλκό, σίδηρο, ξύλα, εκλεκτές πέτρες, πολύτιμους λίθους και μάλιστα μάρμαρο από την Πάρο. Από το ελληνικό νησί της Πάρου, από εκεί πήρε μάρμαρα και αυτό το βλέπουμε στο βιβλίο των Παραλιπωμένων, όπου αναφέρεται ότι πήρανε από εκεί από την Πάρο μάρμαρα και θα δούμε ότι εκείνη την εποχή
τα μάρμαρα της Πάρου ήταν ξακουστά και γι' αυτό φαίνεται ο βασιλιάς Σολομώντας, μιας και ήταν από τους σοφότερους άνδρες, όπως είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης, γνώριζε για τα μάρμαρα αυτά της Πάρου και έτσι λοιπόν ήρθανε μάρμαρα από την Πάρο ώστε να χρησιμοποιηθούν στον ναό του Σολομώντα, που έφτιαξε ο ναός του Σολομώντα για τον Θεό. Μάλιστα ο βασιλιάς Δαβίδ προσέφερε 3.000 χρυσά τάλαντα, 7.000 ασημένια τάλαντα για την κατασκευή των χρυσών και ασημένιων αντικειμένων του ναού. Και μάλιστα ο βασιλιάς Δαβίδ πρότεινε στους αξιωματούχους και στους άρχοντες, εάν ήθελαν και εκείνοι, να δώσουν κάποια υλικά ώστε να φτιαχτεί ο ναός του Σολομώντα. Έτσι λοιπόν οι άρχοντες προθυμοποιήθηκαν και προσέφεραν για την οικοδόμηση του ναού 5.000 χρυσά τάλαντα, 10.000 χρυσά νομίσματα, 10.000 ασημένια τάλαντα, 18.000 τάλαντα χαλκού και 100.000 τάλαντα σιδήρου. Μάλιστα, κάποιοι από αυτούς είχαν στην κατοχή τους και πολύτιμους λίθους, όπου τους πρόσφεραν για το θησαυροφυλάκιο του ναού. Αργότερα, όταν ξεκίνησε το χτίσιμο του ναού του Σολομώντα, ο Σολομώντας έκανε μία συμφωνία με τον βασιλιά της Τύρου, ο οποίος ονομαζόταν Χιράμ. Ο Χιράμ εφοδίασε τον Σολομώντα με ξυλία, με κέδρους, με πεύκα και αγριοκυπάρισα από το όρος Λίβανος και άλλα υλικά τα οποία τα διέθεσε στον Σολομώντα για την ανέγερση του ναού. Ο Χιράμ επίσης διέθεσε ο ίδιος τους ξυλοκόπους και τους μισθούς των εργατών, τους έβαλε ο Σολομώντας σε τρόφιμα. Και μάλιστα σε αντάλλαγμα ο Χιράμ ζήτησε από τον Σολομώντα να του προμηθεύσει τα τρόφιμα για το βασιλικό του παλάτι. Έτσι λοιπόν ο Σολομώντας έδινε κάθε χρόνο στον Χιράμ πάνω από 4 εκατομμύρια κιλά σιτάρι, πάνω από 4 εκατομμύρια κιλά κρυθάρι, πάνω από 134.000 κιλά κρασιού και πάνω από 134.000 κιλά ελαιολάδου για τις ανάγκες του βασιλείου του Χιράμ. Ο Σολομώντας μάζεψε 153.600 άνδρες για να χτίσει τον ναό του Σολομώντα, τον ναό του Θεού. Έτσι και μάλιστα εκτός από τους 153.600 άνδρες πήρε 30.000 Ισραηλίτες, όπου τους έστειλε να δουλέψουν στο όρος Λίβανος. Από τους 153.600 άνδρες, ο βασιλιάς Σολομώντας ξεχώρισε 70.000 αχθοφόρους, 80.000 λατόμους και 3.600 επιστάτες, οι οποίοι δούλευαν στο βουνό. Επίσης, να πούμε ότι με εντολή του βασιλιά Σολομώντα, οι εργάτες έκοβαν μεγάλες εκλεκτές πέτρες για τα θεμέλια του ναού και μάλιστα όλες οι δουλειές δεν γινόντουσαν στον τόπο που φτιαχνόταν ο ναός του Σολομώντα, αλλά όλα τα υλικά ερχόντουσαν έτοιμα, διότι ο βασιλιάς Σολομώντας ήθελε στο σημείο που χτίζεται ο ναός να υπάρχει απόλυτη ησυχία, να μην ακούγονται σφυριά που χτυπάνε πέτρες, να μην ακούγονται εργαλεία τα οποία ετοιμάζουν τα υλικά τα οποία θα προσφέρονταν για τον ναό του Θεού. Έτσι λοιπόν όλα τα υλικά για τον ναό ερχόντουσαν όλα έτοιμα στο όρος Μορία, όπως είπαμε, εκεί όπου χτίστηκε ο ναός του Σολομώντα. Και όλοι αυτοί μαζί εργάστηκαν για 3 χρόνια, όπου ετοίμασαν όλα τα υλικά για να χτιστεί ο ναός, όπως διαβάζουμε και στο τρίτο βιβλίο των Βασιλειών, στο 5ο κεφάλαιο, στον 27ο και 32ο στίχο. Έτσι λοιπόν ο ναός του Σολομώντα τελικά χτίστηκε και θα δούμε το πώς ακριβώς χτίστηκε, όπως μας το περιγράφει η Παλαιά Διαθήκη. Θα πρέπει να πούμε αρχικά ότι ο ναός του Σολομώντα ξεκίνησε να χτίζεται, να οικοδομείται κατά το 440 έτος από την έξοδο των Ισραηλιτών από την Αίγυπτο. Δηλαδή το 440 χρόνια μετά την έξοδο που είχαν οι Ισραηλίτες από την σκλαβιά της Αιγύπτου. Και έγινε αυτό
τον δεύτερο μήνα του 4ου έτους της βασιλείας του Σολομώντα, περίπου το 962 π.Χ. περίπου. Και τελείωσε η ανοικοδόμηση του ναού μετά από 7 χρόνια και τελείωσε τον 8ο μήνα Βαάλ. Ο ναός του Σολομώντα που έκτισε ο Σολομώντας για τον Θεό είχε μήκος 40 πύχης, δηλαδή 18 μέτρα. Είχε πλάτος 20 πύχης, δηλαδή περίπου 9 μέτρα και είχε και ύψος περίπου 25 πύχης, δηλαδή περίπου 11 μέτρα. Επίσης, ο Σολομώντας έφτιαξε τον πρόναο μπροστά από τον κυρίως ναό, ο οποίος είχε πλάτος 20 πύχης, δηλαδή περίπου 9 μέτρα και το βάθος του, όπου έφτανε μέχρι τον ναό, ήταν περίπου 10 πύχης, δηλαδή περίπου 4,5 μέτρα. Κατά τη διάρκεια της ανοικοδόμησης του ναού εμφανίστηκε ο Κύριος στον Σολομώντα και του είπε ότι εάν τηρήσεις το θέλημά μου και τις εντολές μου, τότε να ξέρεις ότι ο ναός τον οποίον χτίζεις θα δοξαστεί, αλλά ταυτόχρονα θα δοξάσει και τον ίδιο τον Θεό. Και μάλιστα, εάν τα τηρήσεις όλα αυτά στην ζωή σου, τότε δεν θα παραλείψω την υπόσχεσή μου που έδωσα στον βασιλιά Δαβίδ, ότι θα παραμείνω για πάντα ανάμεσα στους Ισραηλίτες. Το ναυτικό του Σολομώντα είχε μεταφέρει από την περιοχή που ονομαζόταν Σουφίρ αρκετό χρυσό, αρκετή ξυλία, πεύκα και πολύτιμους λίθους για το χτίσιμο του ναού. Με την ξυλία αυτή, η οποία ήταν η καλύτερη στον κόσμο, ο Σολομών κατασκεύασε υποστηρίγματα και σκάλες για το ναό του Κυρίου και για το βασιλικό ανάκτορο, το οποίο έφτιαξε στην συνέχεια αφού τελείωσε τον ναό του Θεού. Κατασκεύασε ακόμη και μουσικά όργανα για τους Λεβίτες, δηλαδή για τους ιερείς, όπου θα υμνούσαν τον Κύριο στον ναό. Για την ανοικοδόμηση μάλιστα του ναού χρησιμοποιήθηκαν έτοιμοι συμπαγείς λίθοι, οι οποίοι ετοιμάστηκαν από το λατομείο. Όπως είπαμε και προηγουμένως, όλα τα υλικά ερχόντουσαν έτοιμα για να μην ακούγεται θόρυβος στο σημείο που φτιαχνόταν ο ναός του Θεού. Όταν τελείωσε ο Σολομών την κυρίως οικοδομή του ναού, κάλυψε τους εσωτερικούς τοίχους του με κέδρινες σανίδες από το δάπεδο έως τα δοκάρια της οροφής. Το δάπεδο του ναού το κάλυψε με σανίδες από πεύκο. Πάνω στις κέδρινες σανίδες, δηλαδή σανίδες από ξύλο κέδρου, πάνω στις κέδρινες λοιπόν σανίδες στο εσωτερικό του ναού ήταν σκαλισμένα ανάγλυφα λουλούδια που είχαν τα πέταλά τους ανοιχτά. Οι κέδρινες σανίδες εφάρμοζαν η μία με την άλλη, έτσι ώστε να μην φαίνεται ο πέτρινος τοίχος του ναού. Ακόμα ο Σολομών κάλυψε το ναό εσωτερικά με ελάσματα από καθαρό χρυσάφι, τα οποία κάρφωσε με χρυσά καρφιά. Όλα τα εσωτερικά τυχώματα του ναού, από το δάπεδο έως την οροφή, οι πόρτες και τα παράθυρα καλύφθηκαν όλα με χρυσάφι. Φανταστείτε λοιπόν ότι μπαίνοντας κάποιος μέσα στον ναό που έφτιαξε ο Σολομώντας, τα πάντα ήταν καλυμμένα από χρυσάφι. Και από το δάπεδο λέει έως την οροφή. Οι πόρτες, τα παράθυρα ήταν όλα καλυμμένα με χρυσάφι. Και για να έχει ο ναός περισσότερη λαμπρότητα, ο Σολομών τον κάλυψε εσωτερικά με πολύτιμους λίθους. Και μάλιστα πάνω στους τοίχους ήταν σκαλισμένα ανάγλυφα χερουβίμ, όπου και αυτά τα επικάλυψε με χρυσάφι. Έτσι λοιπόν, ο βασιλιάς Σολομώντας δεν φοβήθηκε να δώσει ό,τι καλύτερο είχε για να χτιστεί ο ναός για τον Θεό. Ό,τι πολυτιμότερο είχε, ό,τι καλύτερο υλικό είχε, το έδωσε στον Θεό. Αυτό είναι ένα παράδειγμα για εμάς τους ανθρώπους, όπου όταν είναι να προσφέρουμε κάτι στον Θεό, να προσφέρουμε το καλύτερο το οποίο έχουμε και όχι ό,τι είναι για πέταμα. Όπως είδατε πόσα υλικά χρησιμοποιήθηκαν, το πόσο ακριβά υλικά χρησιμοποιήθηκαν για να φτιαχτεί ο ναός του Σολομώντα, ο ναός δηλαδή του Θεού. Έτσι λοιπόν ο Σολομώντας δεν σκέφτηκε το εάν τα υλικά τα οποία θα δώσει για τον ναό του Θεού, αν θα έχουν κάποια αξία, ναι ή όχι. Αυτό το οποίο τον ενδιέφερε ήταν να δώσει ό,τι καλύτερο είχε για τον ίδιο το Θεό. Κάτι το οποίο θα πρέπει να κάνουμε και εμείς οι ίδιοι όταν είναι να προσφέρουμε κάτι στον Θεό.
Διότι όταν προσφέρουμε κάτι στον Θεό, δεν τον προσφέρουμε ούτε για τον παπά της Εκκλησίας, ούτε για τον Μητροπολίτη, αλλά ούτε και για κανέναν άλλον. Ό,τι προσφέρουμε, το προσφέρουμε στον ίδιο το Θεό. Τώρα, το ενδότερο τμήμα του ναού που ονομαζόταν Άγια των Αγίων είχε μήκος 20 πύχης, δηλαδή περίπου 9 μέτρα και πλάτος πάλι 9 μέτρα και ύψος πάλι περίπου 9 μέτρα. Το κάλυψε και αυτό με κέδρινες σανίδες από το δάπεδο έως την οροφή. Ο κυρίως ναός, το τμήμα μπροστά από τα Άγια των Αγίων, είχε μήκος 40 πύχης, δηλαδή περίπου 18 μέτρα, όπου και τα εσωτερικά τοιχώματα στα Άγια των Αγίων καλύφθηκαν και αυτά με καθαρό χρυσάφι και με χερουβί αξίας 600 ταλάντων. Μέσα στα Άγια των Αγίων, στο βάθος τους, υπήρχε το άδυτο του ναού. Εκεί τοποθετήθηκε η κυβωτός της Διαθήκης του Κυρίου, η κυβωτός την οποία περιελάμβανε μέσα τις πέτρινες πλάκες με τις 10 εντολές που έλαβε ο Μωυσής στο όρος Σινά από τον Θεό. Τα εσωτερικά τοιχώματα στο άδυτο του ναού καλύφθηκαν με ελάσματα από καθαρό χρυσάφι. Το θυσιαστήριο του θυμιάματος τοποθετήθηκε μπροστά στα Άγια των Αγίων. Αυτό κατασκευάστηκε από κέδρινα ξύλα και αυτό επίσης καλύφθηκε με καθαρό χρυσάφι. Μέσα στα Άγια των Αγίων τοποθετήθηκαν 2 μεγάλα χερουβίμ από ξύλο, όπου το ύψος του καθενός χερουβίμ είχε περίπου 4,5 μέτρα και μάλιστα και αυτά τα οποία καλύφθηκαν και αυτά με καθαρό χρυσάφι. Βέβαια, δεν θα σας τα αναφέρω ό,τι φτιάχτηκε μέσα στο ναό. Σας ανέφερα μερικά από τα πιο σημαντικά. Αναφέρει μετά στο 7ο κεφάλαιο, στο τρίτο βιβλίο των Βασιλειών, στο πρώτο και το δεύτερο στίχο, τα ιερά μετά αντικείμενα του ναού. Το πώς ο βασιλιάς Σολομών έφερε έναν τεχνίτη σοφό από την Τύρο, ο οποίος είχε ιδιαίτερες ικανότητες για να φτιάχνει αντικείμενα από χαλκό. Και τον έφερε επειδή ήταν ένας ξακουστός τεχνίτης για να κατασκευάσει όλα τα χάλκινα αντικείμενα του ναού. Δεν θα τα αναφέρουμε γιατί είναι πάρα πολλά τα αντικείμενα, περιλαμβάνονται μέσα στο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης και όταν τελείωσε ο βασιλιάς Σολομώντας την ανοικοδόμηση του ναού, έγινε η μεταφορά της κυβωτού της Διαθήκης, όπου έγινε ουσιαστικά με μία πομπή. Έγινε με μία πομπή λοιπόν, όπου ο Σολομών κάλεσε όλους τους αρχηγούς των φυλών και τους πρεσβυτέρους του Ισραηλιτικού λαού στην Ιερουσαλήμ, προκειμένου να μεταφέρουν την κυβωτό της Διαθήκης από την πόλη του Δαβίδ, δηλαδή από την Ιερουσαλήμ στον ναό του Θεού. Η μεταφορά αυτή, δηλαδή της κυβωτού της Διαθήκης, έγινε τον 7ο μήνα από τα μέσα του Σεπτεμβρίου έως τα μέσα του Οκτωβρίου κατά την γιορτή της σκηνοπηγίας που είχαν οι Ισραηλίτες. Οι Λεβίτες λοιπόν σήκωσαν και μετέφεραν την κυβωτό της Διαθήκης, τη σκηνή του μαρτυρίου και όλα τα ιερά σκεύη που υπήρχαν σε αυτή για να την πάνε στο ναό. Κατά την πομπή της μεταφοράς προπορεύονταν ο βασιλιάς Σολομώντας και ο Ισραηλιτικός λαός. Κατά την διάρκεια της μεταφοράς θυσίαζαν αναρρύθμιτα πρόβατα και βόδια. Όταν η πομπή έφτασε στο ναό, οι ιερείς τοποθέτησαν την κυβωτό της Διαθήκης στο άδυτο του ναού, μέσα στα Άγια των Αγίων, κάτω από τις πτέρυγες των Χερουβίμ. Οι άκρες της κυβωτού, από τις οποίες μεταφέρονταν, ήταν μακριές και φαίνονταν από τα Άγια των Αγίων. Μέσα στην κυβωτό τοποθέτησαν μόνο τις 2 πέτρινες πλάκες της Διαθήκης που περιείχαν τις 10 εντολές και τις οποίες έλαβε ο Μωυσής, όπως είπαμε, στο όρος Σινά. Όταν οι ιερείς μετά την τελετή εξήλθαν από το ναό, όλοι οι Λεβίτες, απόγονοι του Ασάφ, ενδεδειμένοι με βυσσίνους στολές, κρατούσαν στα χέρια τους μουσικά όργανα και βρισκόντουσαν ενώπιον του θυσιαστηρίου. Μαζί με αυτούς ήταν και 100 ιερείς, οι οποίοι κρατούσαν ιερές σάλπιγγες, και καθώς οι σάλπιγγες αντίχησαν και τα μουσικά όργανα έπαιζαν, όλοι μαζί υμνούσαν και δοξολογούσαν τον Θεό. Κατά τη στιγμή εκείνη, μία ολόλαμπρη νεφέλη της δόξας του Θεού γέμισε το ναό. Οι ιερείς όμως, λόγω αυτής της ολόλαμπρης νεφέλης, δεν μπορούσαν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους στο ναό λόγω της νεφέλης, διότι η δόξα του Θεού γέμισε το ναό.
Έπειτα ο Σολομών ευλόγησε το λαό που βρίσκονταν έξω από τον ναό, όπως διαβάζουμε στο τρίτο βιβλίο των Βασιλειών, στο 8ο κεφάλαιο 1 έως 13 στίχο. Στην συνέχεια, μετά την πομπή, δηλαδή μετά την μεταφορά της κυβωτού της Διαθήκης στο ναό του Θεού, στο ναό του Σολομώντα που έκτισε ο Σολομώντας, έγιναν τα εγγένεια του ναού. Η τελετή των εγγενείων μετά την αποπεράτωσή του ήταν πολύ εντυπωσιακή, όπως μας αναφέρει το κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης. Ο Σολομών μετά την μεταφορά της κυβωτού ευλόγησε και μίλησε στο λαό που βρισκόταν έξω από τον ναό. Μετά στάθηκε μπροστά στο θυσιαστήριο, όπου ύψωσε τα χέρια του προς τον ουρανό και προσευχήθηκε προς τον Θεό. Όταν ο Σολομώντας τελείωσε την προσευχή, φωτιά κατέβηκε από τον ουρανό και κατέκαψε τα ολοκαυτώματα που βρίσκονταν επάνω στο θυσιαστήριο. Οι ιερείς ακόμα δεν μπορούσαν να μπουν στο ναό εξαιτίας της δόξας και της λάμψης του Θεού. Ο λαός, όταν είδε τη λάμψη στο ναό και τη φωτιά να πέφτει από τον ουρανό, έπεσε με το πρόσωπο στη γη και προσκύνησε τον Θεό υμνώντας τον. Κατά την τελετή των εγγενείων μας αναφέρει η Παλαιά Διαθήκη ότι προσφέρθηκαν ως θυσία στον Θεό 22.000 μοσχάρια και 120.000 πρόβατα. Οι ιερείς στέκονταν όρθιοι και άλλοι από αυτούς σάλπιζαν με τις σάλπιγγες. Οι Λεβίτες έπαιζαν μουσικά όργανα, υμνώντας και δοξολογώντας τον Θεό. Η γιορτή των εγγενείων του ναού κράτησε για 7 ημέρες, όσες και η γιορτή της σκηνοπηγίας, κατά τις οποίες ο κόσμος έτρωγε και έπινε ενώπιον του Θεού, όπου ευχαριστούσε και δοξολογούσε τον Θεό. Την 8η ημέρα, δηλαδή την 23η ημέρα του 7ου μήνα, ο Σολομών επέτρεψε στο λαό να επιστρέψει στην πατρίδα του, οι οποίοι με την σειρά τους δόξασαν τον βασιλιά Σολομώντα για τον ναό τον οποίον έχτισε προς δόξαν του Θεού. Είδαμε λοιπόν εν περιλήψη και εν συντομία το πώς ακριβώς χτίστηκε ο ναός του Σολομώντα. Ο ναός τον οποίον έφτιαξε ο Σολομώντας για τον ίδιο το Θεό. Ένας περίλαμπρος ναός, ο οποίος έμεινε εξακουστός στην ιστορία, τόσο στην εποχή που χτίστηκε, αλλά ακόμα μέχρι και σήμερα. Είδαμε με το τι ακριβώς υλικά έφτιαξε ο Σολομώντας τον ναό του Θεού, όπου όπως είδαμε έδωσε ό,τι καλύτερο είχε για αυτόν τον ναό του Θεού. Δίπλα μου εδώ έχω ένα βιβλίο το οποίο ονομάζεται «Κόκκινο χαλί για τον Αντίχριστο». Είναι ένα τόσο καταπληκτικό βιβλίο, όπου μέσα σε αυτό το βιβλίο που το έχει γράψει ο πατέρας Δαβίδ εδώ από το μοναστήρι μας, μέσα σε αυτό το βιβλίο αναφέρει διάφορα στοιχεία και για τον ναό του Σολομώντα, σε ποιο στάδιο βρίσκεται σήμερα ο ναός του Σολομώντα και το τι ακριβώς γίνεται. Διότι θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι ο ναός του Σολομώντα, αυτόν είναι τον ναό που έφτιαξε ο Σολομώντας, καταστράφηκε από τους Βαβυλωνίους το 587 π.Χ. Ο ναός αυτός οικοδομήθηκε για δεύτερη φορά από τον Ζοροβάβελ και ολοκληρώθηκε το 516 π.Χ. Ενώ αργότερα ο Ηρώδης ο Μέγας επέκτηνε τον ναό και τον ανέδειξε σε περικαλέστερο το 20 π.Χ. Σε αυτόν τον ναό, τον οποίον έκανε περικαλέστερο ο Ηρώδης ο Μέγας, πήγαινε ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός για να γιορτάσει τις θρησκευτικές γιορτές, να κηρύξει όπως μας αναφέρουν τα Ευαγγέλια της Καινής Διαθήκης. Ο ναός αυτός λαιλατήθηκε και καταστράφηκε ολοσχερός το 70 μετά Χριστόν από τα ρωμαϊκά στρατεύματα του Τίτου, όπου ισοπαίδωσαν την Ιερουσαλήμ. Και στην συνέχεια μετά, εάν κάποιος διαβάσει αυτό το εξαιρετικό βιβλίο, θα δει ότι ο ναός του Σολομώντα δεν είναι ένα τυχαίο γεγονός, είναι ένα γεγονός το οποίο συνδέεται με την Αποκάλυψη. Όπως αναφέρει το βιβλίο «Κόκκινο χαλί για τον Αντίχριστο», είναι τα γεγονότα τα οποία συμβαίνουν στην ζωή μας και τα οποία αυτά τα γεγονότα ξεδιπλώνουν αυτό το χαλί για να έρθει πιο εύκολα ο Αντίχριστος. Όπου όλα αυτά μας τα περιγράφει σε αυτό το εξαιρετικό βιβλίο ο πατέρας Δαβίδ, όπως είπαμε είναι το κόκκινο χαλί για τον Αντίχριστο,
όπου θα δούμε ότι τα γεγονότα τα οποία γίνονται στις ημέρες μας δεν είναι καθόλου μα καθόλου τυχαία γεγονότα, όπως πολλοί θέλουν να πιστεύουν και να φαντάζονται. Αυτά τα γεγονότα τα οποία γίνονται στις ημέρες μας, όπως και το χτίσιμο του ναού του Σολομώντα, έχει να κάνει με την Αποκάλυψη και την Δευτέρα Παρουσία. Όσοι δεν το έχετε διαβάσει, σας το προτείνω να το προμηθευτείτε και να σας πω ότι αυτό το βιβλίο κυκλοφορεί και στα ελληνικά αλλά κυκλοφορεί και στα αγγλικά. Κάτω από το βίντεο, στην περιγραφή του συγκεκριμένου βίντεο, θα σας έχουμε link και για να σας δείχνουμε το πού ακριβώς μπορείτε να βρείτε το βιβλίο και στα ελληνικά αλλά και στα αγγλικά. Διότι είσαστε πολλοί και από το εξωτερικό, όπου παρακολουθείτε το κανάλι μας, όπου σίγουρα θα θέλετε να το δώσετε σε κάποιους φίλους σας, οι οποίοι ίσως να μην γνωρίζουν ελληνικά, για να μπορέσουν και εκείνοι να διαβάσουν αυτό το καταπληκτικό βιβλίο. Αυτά είχαμε να σας πούμε και εκ μέρους μας από το σημερινό μας επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης, από την σειρά του καναλιού μας Λόγια της Παλαιάς Διαθήκης, όπου όπως έχουμε ξαναπεί, εδώ εξηγούμε την Παλαιά Διαθήκη με απλά λόγια, τόσο για τους μικρούς όσο και για τους μεγάλους. Είδαμε λοιπόν στο σημερινό μας επεισόδιο την ανέγερση του ναού του Σολομώντα, έναν ναό που έφτιαξε ο Σολομώντας για τον ίδιο το Θεό. Και παίρνουμε παράδειγμα από τον ναό αυτό, εκτός από το μέρος της Αποκάλυψης και της Δευτέρας Παρουσίας του Χριστού, παίρνουμε ένα παράδειγμα ότι όταν εμείς πρόκειται να δώσουμε κάτι στον Θεό, να δίνουμε το καλύτερο το οποίο έχουμε και να μην δίνουμε αυτό το οποίο το έχουμε για πέταμα. Επίσης, άλλο ένα μήνυμα που μπορούμε να πάρουμε από το σημερινό μας επεισόδιο είναι ότι αυτά τα οποία γίνονται γύρω μας θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι δεν είναι καθόλου μα καθόλου τυχαία γεγονότα. Είναι γεγονότα τα οποία έχουν να κάνουν με τον Αντίχριστο και την Δευτέρα Παρουσία. Γι' αυτό και σας είπα ότι όποιος διαβάσει αυτό το βιβλίο θα δείτε όλα αυτά τα γεγονότα, το πώς ακριβώς συνδέονται με τον Αντίχριστο και την Δευτέρα Παρουσία. Να σας ευχαριστήσω εσάς που ήρθατε για πρώτη φορά στο κανάλι μας και παρακολουθήσατε κάποιο βίντεο από το κανάλι μας, είτε από την σειρά της Παλαιάς Διαθήκης, είτε κάποιο από τα βίντεο του Γέροντος Νεκταρίου. Και εάν σας άρεσε κάποιο βίντεο από αυτά που ανεβάζουμε, μπορείτε να το πείτε και σε άλλους, να το ανεβάσετε στο Facebook, στο προφίλ σας, ώστε να δουν και οι άλλοι αυτά τα βίντεο για να βοηθηθούν και εκείνοι πνευματικά. Επίσης, εσείς που δεν έχετε κάνει ακόμα την εγγραφή σας στο κανάλι μας, μπορείτε να την κάνετε, είναι δωρεάν. Κάτω ακριβώς από το βίντεο υπάρχει το κουμπάκι που γράφει εγγραφή. Θα το πατήσετε αυτό το κουμπάκι και θα κάνετε την εγγραφή σας και θα πατήσετε δίπλα και το καμπανάκι, ώστε όταν ανεβάζουμε κάποιο καινούριο βίντεο να σας έρχεται ειδοποίηση στο κινητό σας ότι ανέβηκε κάποιο ωφέλιμο βίντεο. Αυτά είχαμε να σας πούμε από το όμορφο άλσος εδώ της Ιεράς Μονής μας, από το άλσος της Παναγίας μας. Να σας ευχηθώ καλή Σαρακοστή, διότι σήμερα ξεκινάει η νηστεία των Χριστουγέννων, όπου ξεκινάει η νηστεία των Χριστουγέννων στις 15 Νοεμβρίου μέχρι και τις 24 Δεκεμβρίου, μία ημέρα πριν από την εορτή των Χριστουγέννων. Έτσι λοιπόν, να σας ευχηθώ καλή Σαρακοστή, η Παναγιά να σας δίνει δύναμη στον πνευματικό αγώνα. Σας εύχομαι να είσαστε όλοι καλά και τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενό μας επεισόδιο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.